παριζάκι μου να είναι η φαντής. Αρκεί το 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 παριζάκι μου να είναι η φαντής. Παριζάκι Υφαντής. Πεντανόστιμο με μόνο 24 θερμίδες στη φέτα των 15 γραμμαρίων. Διαλέγεις Υφαντής. Διαλέγεις ποιότητα. Vreau numai zaki, parizaki, Υφαντής. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι η φαντής. Χρόνια πολλά. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι η φαντής. Χρόνια πολλά. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι η φαντής. Χρόνια πολλά. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι η φαντής. Αρχίζει το σχολείο και θα δώσω μια νέα υπόσχεση. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι η φαντής. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι η φαντής. Cu 5 coduri Parizaki și datele tale trimise în plic la oficiul poștal 15, căsuța poștală 60, până la 24 aprilie, familia ta poate câștiga o excursie la Disneyland Paris. Primii 1000 primesc un cadou surpriză. Poftă bună! Παριζάκι Υφαντής. Πεντανόστιμο με μόνο 24 θερμίδες στη φέτα των 15 γραμμαρίων. Διαλέγεις Υφαντής. Διαλέγεις ποιότητα. Παριζάκι Υφαντής, Υφαντής. Παριζάκι Υφαντής, Υφαντής. Κύριε, το μαθανεράκι. Υφαντής Παριζάκι. Ελλάδα Τζαμπούτι είναι αμίγα σε ουμπεντί. Otworiš me i fruse! Ελλάδα Τζαμπούτι είναι αμίγα σε ουμπεντί. Otworiš me i fruse! Otworiš me i fruse! И коледавам джамбо с усмивка посрещни. Отворихме и на Цариградско. Великден посрещни с на джамбо ниските цени. Стацамбо! Muskema Stadzambo. 118, 80, 80, bilmiş 80. Nasıl 118, 80, 80,